Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο καινούριο μου κανάλι. Το παλιό όσοι με ξέρετε θα έχω αφήσει εδώ πέρα κάπου link για να πάτε να κάνετε subscribe. Δεν έχουμε πολλά βίντεο, πλέον θα ανεβάζουμε μόνο σε αυτό το κανάλι όσο πιο συχνά μπορούμε. Και σήμερα θα παίξουμε Roblox στο Climb, γιατί δεν έχω το pick, κατάλαβα, βασικά το έχω αλλά δεν δουλεύει γιατί κάνω κάτι update. Και θα παίξουμε στο Roblox μαζί με τον Μιχάλη, ο οποίος τον έχω και δίπλα μου, τον αδερφό μου. Άμα έχετε δει streams μου θα τον ξέρετε. Και τον φίλο μου, τον Γιώργο, που είχαμε παίξει μαζί το live stream με το Dead by Daylight. Γιώργο. Ένο. Ναι. Και σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Αν δείτε παιδιά, έκανε ένα ένο, απλά τρέξτε. Πάμε. Θα σας πω κάτι τρομακτικό. Πάμε. Ένο. Ανεβαίνουμε. Μόνο μην ακουμπάτε αυτά τα μοβ γιατί είναι τοξικά και μπορεί να μας χαλαμίσουν τη ζωή. Okay, time for your pick. No shit, Sherlock. Σταμάτα να παίζεις με τον διαολεμένο τον μπουμπουμπου, πώς λέει, του Ντούκα. Έχεις πας στα νεύρα. Ανεβαίνουμε το βουνό. Πρέπει να φτάσουμε εκεί πέρα στην κορυφή, τέλεια. Μιχάλη, ακολούθα τα πράσινα ρε ηλίθιε, πού πας? Oh, chest! Πάμε μόνο εκεί. Και εγώ βρήκα chest. Τι πάτησες? Δικό μου. Θες παπ, κάνω ότι δεν το δω αυτό. Συνεχίζω να ανεβαίνω. Μίλω. Παιδιά, πού είστε ρε μπρο? Μπρο, πώς φεύγει το poison? Πρέπει να περιμένεις. Λοιπόν, σήμερα θα Έχω παίξει πολλές πως να ακολουθήσετε απλά. Και τώρα πρέπει να ανεβούμε αυτό το βουνό, παιδιά, μέχρι την κορυφή. Φάει τι αμήλα. Εν τω μεταξύ αυτό το βίντεο θα το ανεβάσω σαν θα είναι πρεμιέρα. Μάλλον εσείς τώρα θα το βλέπετε και καλά ζωντανά. Ενώ εγώ το έχω γυρίσει ήδη το βίντεο και έχω κάνει και το μοντάζ. Το οποίο βίντεο το είχα γυρίσει περίπου, θα πούμε εμείς, τι ώρα είναι τώρα δεν ξέρω. 12 το βράδυ. 11 είναι, εσείς μπορεί να το δείτε 12 μία, δεν ξέρω τι ώρα. Μπρο, είναι 11 και 59. Όχι. Ζεις φίλε, άντε. Ναι, εγώ Σου ζω. έκανε revive. Ναι. Άρε, Σε έκανα πώς, περίμενα. Α, ναι, γίνεται να κάνεις revive. Έρχομαι, παιδιά. Κάντε με και εμένα ένα revive, γιατί δεν με βλέπω καλά. Πρέπει να φτάσει σε ένα σημείο που έχει έναν άγγελο. Δεν μπορείς να το κάνεις. Απλά ο Μιχάλης δεν ξέρω πώς παρατηρήσει, δεν έχει κεφάλι. Αν δεις καλά, τα γυαλιά μου είναι λίγο προς τα κάτω. Άμα καταφέρουμε και τερματίσουμε το πικ, αλήθεια σας λέω θα Κάτα ρε μαλάκα. πες μου ότι έπεσε. Όχι, δεν Δεν έπεσε. Ήμουν εδώ μαλάκα και έγινε glitch και έφυγε. Άρα έπεσες. δεν έπεσε, δεν βλέπω. Εδώ είμαι ρε μαλάκα. Γιατί δεν σε βλέπω, μαλάκα, έτσι και φύγουμε τώρα κάτω εδώ στο ένα, δεν πεθαίνουμε. Για προσπάθησε. Όχι, δεν θέλω. Σε κάνουμε revive. Δεν πεθαίνεις. Πρώτη κάνω. Δεν πεθαίνεις, απλά. Απλά. Μίλω επιτέλους μαλάκα, μίλω. Όχι, δεν παθαίνεις τίποτα, απλά. Θα κολλήσεις, ξέρεις, κολλάτισες με. Τι είναι μαλακίσει. Όχι, μόνο θα παραλίγο να πατήσω το πουλί. Μπρο, δεν είμαστε φόρνο τη μαλάκα Μιχάλη. Μπορώ ποιος παίζει φοφάω, δεν ξέρω. Έκανα το parkour ευτυχώς. I did it. Και εγώ ήρθα στα χιόνια. Έχει κάτι. Επόμενο checkpoint λοιπόν. Άρα δεν είναι checkpoint. Ο άγγελος αυτός που... Μαλάκα πρέπει να πεθάνω. Απλά περπατούσα μαλάκα και δεν είδα ρε και ήταν ανηφόρα. Και μετά όταν ήταν μαλάκα flat είχε μαλάκα μια καλύπα κάτω μαζί πρέπει να πεθάνω. Ποια είναι μια καλύφα? Έχει ένα Τι είναι μανιτάρι. αυτό? Να το εμπιστευτώ το μανιτάρι ή όχι? Όχι. Ναι, είναι μαύρο, είναι καφέ. Ναι. Φάτο, το έχω πάει κι εγώ, δεν έχω πάει κάτι. Γιώργο, μπήκαμε μέσα στην ακροκεφαλή. Είναι μαζί με τον Τι καμία, έχεις parkour.
Α, πρέπει δες. Παρκούρ όμως που δεν φτάνει στα jumps και πρέπει να κάνεις climb. Ναι. Έλα, τα καταφέραμε, δεν είναι τόσο δύσκολο. Μαλακία. Θέλει πολύ φορά εδώ πέρα. Κατάφερα και πιάστηκα και έχασα ζωή όμως. Έχασα full ζωή. Μαλά, έχω χάσει τη μισή μου ζωή τώρα γιατί πρέπει να... Εγώ δεν έχω χάσει καθόλου ζωή. Μήλο, nice. Τέλεια, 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 λοιπόν. Μήλο. Τα περάσαμε τα παρκούρ. Το Παίρνω μοτίνο. το λοιπόν. Όχι εδώ βαϊμένο, γιατί με μαράνε. Καλύτερο glitch. Για να δω τι Το λέει. καλύτερο. Απλά βάζεις σκηνή, σκαρφαλώνεις και την ώρα που σκαρφαλώνεις κάνεις grab το σκηνή. Και απλά θα σε πετάξει τέρμα πάνω, το ξέρεις αυτό. Άλλο. Σε πετάει τέρμα ψηλά, αλλά θα χάσεις πολύ health. Εγώ χάσα πάρα πολύ. Αλλά είχα μαζί μου bandage, οπότε. What the fuck? Δεν μπορούσα να κρατήσω μόνο στην άκρη. Δεν ξέρω. Και εδώ έχει parkour. Είναι πολύ μεγάλο το παρκούρ. Βλέπω το tower, βλέπω το tower. Δεν είναι δύσκολο, αλλά και πάλι. Γιώργο, εσύ που είσαι? Είμαι μέσα στην κεφαλή του. Μαλάκα, Στο tower. μην τολμήστε και πέστε κάτω, μόνο αυτό θα σας πω. Όχι, ναι. Μέσα στο tower είμαι, τώρα ανεβαίνω και νίκησα. Έρχομαι. Έχει κάνει bandage. Όχι, δεν έχω. Έχω γαμηθεί πολύ γι' αυτό. Κι εγώ με αυτή τη μαλακία το κρούτζα. Το τελευταίο μαλάκα είναι σχεδόν απίστευτο, μπρο. Δεν γίνεται μαλάκα, είναι full δύσκολο. Ποιο το... Τη λάβα. Ναι. Κόλλησα, δεν μπορώ, δεν έχω ακριβώ. Δεν έχω πολύ τέτοιο. Άμυν. Καλή φωνάς. Μη φωνάζουμε. Το. Παιδιά, κι εγώ κόλλησα. Μια μαλακία να κάνω τώρα και έχω πεθάνει. Μιχάλη, πόσα μέτρα είσαι, ρε? 4.192. 8414. Μιχάλη, έχεις πάει ανάποδο όλο. Πρέπει να πας μέσα από το παρκούρ. Εκτός αν θες να πας από πάνω. Εγώ πεθαίνω, να ξέρετε. Εγώ είμαι στο κόκκινο, μαλάκα. Όλη μου οθόνη γίνεται κόκκινη. Και εμένα. Δηλαδή αυτό αγγελάκι εκεί, μπορείς να μου κάνεις revive. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό Τρία. είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και σε αυτό το κανάλι. Subscribe, δεν ξέρω τι θέλετε εσείς. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye. Όχι.